Κάθε χρόνο, σχεδόν κάθε καλοκαίρι και φθινόπωρο, βλέπουμε την ίδια εικόνα στην Ελλάδα. Πυρκαγιές και πλημμύρες που αφήνουν πίσω τους τεράστιες πληγές. Τι θα γινόταν όμως αν είχαμε έναν τρόπο να τις προβλέψουμε? Σε αυτήν εδώ την ανάλυση θα δούμε ακριβώς αυτό. Πώς η τεχνολογία και συγκεκριμένα η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μας δώσει το πλεονέκτημα απέναντι σε αυτές τις φυσικές απειλές. Εδώ λοιπόν βρίσκεται όλη η ουσία. Μπορούμε όντως να κάνουμε αυτό το άλμα, να περάσουμε από το να τρέχουμε πίσω από την καταστροφή στο να την προλαβαίνουμε. Η απάντηση, όπως φαίνεται, ίσως κρύβεται στον έξυπνο συνδυασμό δεδομένων και τεχνητής νοημοσύνης. Εντάξει, ας το πιάσουμε από την αρχή. Για να καταλάβουμε γιατί μια τέτοια λύση είναι σημαντική, πρέπει πρώτα να δούμε το μέγεθος της πρόκλησης, ειδικά εδώ, στην Ελλάδα. Το πρόβλημα, ξέρετε, δεν είναι καινούριο. Αλλά αυτό που αλλάζει είναι η συχνότητα και η ένταση. Γίνεται όλο και πιο καταστροφικό. Και οι επιπτώσεις δεν είναι μόνο οι εικόνες που βλέπουμε στις ειδήσεις. Αγγίζουν τις τοπικές κοινωνίες, την οικονομία, τον τουρισμό. Κάτι που κάνει την ανάγκη για πραγματική πρόληψη πιο επίγουσα από ποτέ. Εδώ είναι το κρίσιμο σημείο. Κοιτάξτε τη διαφορά. Μέχρι σήμερα, τα συστήματα που έχουμε είναι, ας πούμε, πολύ γενικά. Μας λένε υψηλός κίνδυνος σε όλη την Αττική. Αυτό όμως δεν βοηθάει και πολύ τις αρχές να επέμβουν στοχευμένα. Το GeoAlert έρχεται να καλύψει ακριβώς αυτό το κενό. Ο στόχος είναι να δώσει μια προειδοποίηση που λέει «Προσοχή, σε αυτή τη συγκεκριμένη πλαγιά, αυτή τη στιγμή, οι συνθήκες είναι εξαιρετικά επικίνδυνες». Λοιπόν, ας γνωρίσουμε τη λύση που προτείνεται. Ονομάζεται GeoAlert και ουσιαστικά παρουσιάζεται σαν μια ψηφιακή ασπίδα για να προστατευτούμε από αυτές τις απειλές. Τι είναι λοιπόν το GeoAlert με απλά λόγια? Είναι μια ψηφιακή πλατφόρμα, σχεδιασμένη όμως από την αρχή μέχρι το τέλος για τις ιδιαιτερότητες του ελληνικού τοπίου. Ο πυρήνας της είναι η τεχνητή νοημοσύνη, που της επιτρέπει να δίνει πολύ ακριβείς και κυρίως τοπικές προειδοποιήσεις. Σκοπός της, να δώσει στις αρχές το σωστό εργαλείο για να πάρουν τις σωστές αποφάσεις την κατάλληλη στιγμή. Αυτή η φράση νομίζω τα λέει όλα. Συνοψίζει τέλεια τη φιλοσοφία πίσω από το GeoAlert. Αντί απλά να καθόμαστε και να παρακολουθούμε τα φαινόμενα να εξελίσσονται, παίρνουμε τα δεδομένα στα χέρια μας για να δράσουμε πριν καν ξεκινήσουν. Μιλάμε για μια θεμελιώδη αλλαγή νοοτροπίας. Τώρα πάμε να δούμε τα πιο ενδιαφέροντα. Ας μπούμε λίγο πιο βαθιά στην καρδιά του συστήματος για να καταλάβουμε πώς ακριβώς δουλεύει όλη αυτή η τεχνολογία. Η διαδικασία είναι πολύ καθαρή, χωρισμένη σε 4 βήματα. Όλα ξεκινούν από τη συλλογή ενός τεράστιου όγκου δεδομένων από παντού. Μετά, η τεχνητή νοημοσύνη αναλαμβάνει δράση. Σαν ένας πανέξυπνος αναλυτής, ψάχνει και βρίσκει μοτίβα κινδύνου που ένας άνθρωπος απλά δεν θα μπορούσε να δει. Το αποτέλεσμα? Ένας ζωντανός χάρτης κινδύνου, που αλλάζει συνεχώς και όταν χρειαστεί, στέλνει αυτόματα μια ειδοποίηση στους αρμόδιους. Ουσιαστικά, ο εγκέφαλος πίσω από όλα αυτά είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Είναι η μηχανή που κάνει όλη τη δύσκολη δουλειά της ανάλυσης και το σημαντικό είναι ότι συνεχώς μαθαίνει. Τροφοδοτείται με νέα δεδομένα από παλές καταστροφές, αλλά και με τις τρέχουσες συνθήκες, θερμοκρασία, υγρασία, αέρας και έτσι γίνεται όλο και πιο έξυπνη, όλο και πιο ακριβή στις προβλέψεις της. Τώρα, αυτό είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Από πού παίρνει τις πληροφορίες του το σύστημα? Λοιπόν, έχει μάτια και αυτιά παντού. Οι δορυφόροι του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Κοπέρνικους του δίνουν τη μεγάλη εικόνα από ψηλά. Τα γεωχωρικά δεδομένα του δίνουν τις λεπτομέρειες για το έδαφος, που έχει πεύκα, που έχει ρέμα. Οι αισθητήρες στο έδαφος του λένε τι γίνεται αυτή τη στιγμή. Και όλα αυτά συνδυάζονται με τα ιστορικά δεδομένα, τη μνήμη του συστήματος, για να εκπαιδεύσουν τον αλγόριθμο. Εντάξει, η τεχνολογία είναι εκπληκτική. Αλλά πώς μια τόσο φιλόδοξη ιδέα γίνεται μια πραγματική, βιώσιμη υπηρεσία? Ας δούμε λίγο το επιχειρηματικό πλάνο. Υπάρχει ένα πολύ συγκεκριμένο και δομημένο σχέδιο 18 μηνών. Δεν είναι κάτι θεωρητικό. Ξεκινάει με τον σχεδιασμό, περνάει στον σκληρό πυρήνα της ανάπτυξης της τεχνολογίας, μετά δοκιμάζεται στην πράξη σε πιλωτικό επίπεδο και στο τέλος, αφού γίνουν όλες οι βελτιώσεις, βγαίνει στην αγορά. Αυτή η σταδιακή προσέγγιση δείχνει σοβαρότητα και χτίζει αξιοπιστία. Και από οικονομικής πλευράς? Λοιπόν, το σχέδιο είναι ρεαλιστικό.
Τον πρώτο χρόνο φυσικά υπάρχουν επενδύσεις, άρα αρνητικό πρόσημο. Είναι απολύτως λογικό για ένα τέτοιο εγχείρημα. Αλλά κοιτάξτε, από τον τρίτο χρόνο προβλέπεται να περάσει στην κερδοφορία και στον πέμπτο χρόνο να φτάσει τα 150.000 ευρώ. Αυτό δείχνει ότι υπάρχει ένα σχέδιο για μακροπρόθεσμη βιωσιμότητα. Και πώς θα έρθουν αυτά τα έσοδα? Το μοντέλο είναι απλό και δοκιμασμένο. Ετήσιες συνδρομές. Ποιοι θα πληρώνουν? Οι βασικοί πελάτες είναι οι δήμοι, οι περιφέρειες, αλλά και οι ιδιωτικοί φορείς που διαχειρίζονται κρίσιμες υποδομές, όπως για παράδειγμα δίκτυα ηλεκτρισμού ή τηλεπικοινωνιών. Αυτό εξασφαλίζει μια σταθερή ροή εσόδων. Πέρα όμως από την τεχνολογία, τα δεδομένα και τα οικονομικά, ο πραγματικός σκοπός όλων αυτών είναι ο άνθρωπος. Ας δούμε λοιπόν ποιος είναι ο κοινωνικός αντίκτυπος του GeoAlert. Στο τέλος της ημέρας, η αξία του μετριέται εδώ. Πρώτο και κυριότερο, η προστασία της ανθρώπινης ζωής. Δεύτερον, η μείωση των τεράστιων οικονομικών και περιβαλλοντικών ζημιών. Τρίτον, δίνει επιτέλους στις τοπικές αρχές ένα σύγχρονο εργαλείο για να κάνουν καλύτερα τη δουλειά τους. Και τέλος, είναι μια λύση φτιαγμένη στα μέτρα της Ελλάδας. Και ίσως το πιο δυνατό στοιχείο του είναι αυτός εδώ αριθμός, το 2. Γιατί είναι τόσο σημαντικό? Γιατί το GeoAlert δεν ασχολείται μόνο με τις πυρκαγιές ή μόνο με τις πλημμύρες. Αντιμετωπίζει και τις δύο μεγαλύτερες φυσικές απειλές για τη χώρα μας μέσω από ένα και μόνο ενιαίο σύστημα. Αυτή η ολοκληρωμένη προσέγγιση είναι που το κάνει πραγματικά ένα πανίσχυρο εργαλείο. Όλη αυτή η ανάλυση λοιπόν μας αφήνει με ένα μεγάλο ερώτημα. Με την κλιματική αλλαγή να είναι πια εδώ, η χρήση τέτοιων τεχνολογίων για να προσαρμοστούμε και να προλάβουμε καταστάσεις μάλλον δεν είναι πια πολυτέλεια. Είναι αναγκαιότητα. Και ίσως εργαλεία σαν το GeoAlert να είναι όντως το κλειδί για να συμβιώσουμε με τη φύση με έναν πιο ασφαλή τρόπο στο μέλλον.